You and I in a little toy shop, buy a bag of balloons with the money we've got, set them free at the break of dawn, till one by one they were gone. Back at base, bugs in the software flash the message, something's out there, floating in the summer sky. 99 red balloons. Ενώ τώρα έρχεται ο Μαργαρίτης με την Αλφα Ρωμαίο. Είναι, αλλά τώρα πρέπει να τον χειροκροτήσετε για να σας ακούσει ότι τον στηρίζετε, που είναι πιο χαλαρός. Αν είναι χαλαρός πηγαίνοντας έτσι με τα μάξι. Για δώστε λίγο χειροκρότημα για τον Μαργαρίτη. Κοιτάξτε ένα φοβερό πέρασμα που πραγματοποιείται μπροστά σας αυτή τη στιγμή. Πάρα πολύ καλός. Με κινητήρα από ηλεκτρική σκούπα. Την ενώνει τη στροφή ο Μαργαρίτης, είναι από αυτούς τους 5-6, μην το βλέπετε τώρα. Δένει και ο Μαργαρίτης. Περνάει κοντά από το πρώτο clipping point, μεγάλη γωνία, ανοίγεται. Και ξεκινάει παραγωγή καπνού εδώ ο Μαργαρίτης, ωραίος στη μεταφορά βάρους. Πέρασε κοντά στο δεύτερο clipping, ωραίος, έρχεται και στο τρίτο, πάρα πολύ καλό πέρασμα. Πολύ δυνατό χειροκρότημα. Και για να το δούμε εκεί πέρα.
Ενώνει το κομμάτι, πάρα πολύ καλός. Πάρα πολύ καλός ο Μαργαρίτης. Πολύ δυνατό χειροκρότημα για τον Ιταλό φίλο drifter. Να πούμε λοιπόν και τους χορηγούς. Δύο οδηγοί. Και ξεκινάμε το Drift Battle λοιπόν με τον Μαργαρίτη να είναι πάρα πολύ καλός μπροστά και τον Λούκα να ακολουθεί άψογα από πίσω με μικρότερη γωνία και μικρή διόρθωση. Εκεί έχει έρθει πολύ κοντά. Μεταφορά βάρους και εδώ έχει περίεργες γραμμές. Αυτό σημαίνει ότι για να δούμε πολύ ωραία μάχη. Και ο Μαργαρίτης στο κάτω κομμάτι καταφέρνει να το ενώσει. Πολύ δυνατό χειροκρότημα λοιπόν. Κάνει ένα ίσχυμα. Έκανε ίσχυμα λοιπόν. Πέσει στην επίθεση. Θα τα δώσει όλα σίγουρα. Στάντερ δεν τα αφήνει έτσι ο Μαργαρίτης. Είχε τραβήξει πολλά για να ετοιμάσει το μοτέρ και να καταφέρει να έρθει. Βλέπετε από πόσο νωρίς πιέζει. Από το initiation point χώνεται κιόλας. Πιέζει πάρα πολύ μέσα στους καπνούς του Κωνστάντα, πραγματοποιεί και αυτός ένα τρομερό πέρασμα. Κοιτάξτε και τους δύο οδηγούς, πόσο ωραία οδηγούν. Πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Τους αξίζει. Τρομερό πέρασμα και για να δούμε το τέλος αν θα γίνει κάποια στραβή και θα αλλάξει το μέχρι τώρα αποτέλεσμα. Ο Μαργαρίτης ενώνει από πίσω. Για να δούμε να ολοκληρώσει έτσι πάρα πολύ δυνατό χειροκρότημα. Αυτή είναι η απάντηση του Μαργαρίτη λοιπόν για το περίεργο αυτό